κύριε Σάγλη. Το λόγο θα δώσω τώρα στον χειρουργό ορθοπαιδικό μας, τον κύριο Παπουλίδη. Με τον κύριο Παπουλίδη συνεργαζόμαστε χρόνια. Είναι στο ιατρικό Αμαρουσίου και σύντομα θα έρθει και εδώ στα Νότια Προάστια με ένα δικό του ιατρείο, οπότε θα είναι εδώ και στα Νότια Προάστια. Κύριε Παπουλίδη, θέλω να ρωτήσω το εξής απλό. Οι περισσότεροι, είτε άντρες είτε γυναίκες, έχουν πόνο στις αρθρώσεις. Τι ακριβώς κάνουμε σε τέτοιες περιπτώσεις? Αρχικά σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Το δικό μου το θέμα, το δικό μου το ερώτημα που θέσατε δεν είναι τόσο σοβαρό όσο ο καρκίνος, αλλά σίγουρα επηρεάζει την ποιότητα ζωής πάρα πολλών ανθρώπων, που και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το να καθυλωθεί κάποιος σε ένα κρεβάτι ή σε ένα σπίτι, γιατί δεν μπορεί να βγει, να προχωρήσει, να ανέβει, να κατέβει σκάλες, είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό. Και εφόσον, όπως είπαν και οι άλλοι συνάδελφοι, ο μέσος όρος ζωής πλέον έχει αυξηθεί, δεν μπορούμε να αποκόψουμε κάποιον ο οποίος είναι στα 60-65 και διαμαρτύρεται για πόνο στις αρθρώσεις. Συνήθως, εάν δεν υπάρχει κάποιος τραυματισμός, είναι εκφυλιστικής αιτιολογίας. Τι εννοώ? Το ανθρώπινο σώμα είναι και αυτό μία μηχανή. Μία πολύ καλά οργανωμένη μηχανή, η οποία όμως έχει μία ημερομηνία λήξης. Όπως είπατε, τα κύτταρα γεννιούνται, πεθαίνουν. Από ένα σημείο και μετά όμως, δυστυχώς, ο ρυθμός με τον οποίο αναγεννούνται είναι πολύ πιο αργός σε σχέση με τον ρυθμό που, μάλλον πολύ πιο γρήγορο σε σχέση με τον ρυθμό που πεθαίνουν. Πεθαίνουν μάλλον πιο γρήγορα. Οπότε αυτό δημιουργεί την εκφύλιση σε όλο το σώμα και κυρίως στις αρθρώσεις, οι οποίες έχουν το εξής ιδιαίτερο χαρακτηριστικό. Για να μπορούν να προστατεύονται μάλλον, έχουν έναν πολύ λεπτό ένα πολύ λεπτό στρώμα που λέγεται χόνδρος. Αυτός ο χόνδρος, όταν αρχίζει και καταστρέφεται, δημιουργεί λακκούβες, να το πω έτσι, μέσα στις αρθρώσεις, με απογυμνωμένο οστό. Όταν αρχίζει και τρίβεται λοιπόν οστό με οστό, δημιουργείται πόνος. Είναι σαν να έχετε ένα τεχνικό κάταγμα, το οποίο τρίβονται οι καταγματικές αιστείες μεταξύ τους. Αυτό είναι χαρακτηριστικό, μάλλον δημιουργεί το χαρακτηριστικό πόνο ηρεμίας, όπως λέμε. Δηλαδή δεν χρειάζεται απαραίτητα να φορτίσει κάποιος την άρθρωση, να ζωρίσει το γόνατο, το ισχύο, την πηχειοκαρδική του. Ακόμα και στην ξεκούραση διαμαρτύρεται ότι πονάω. Πρίζεται η άρθρωση, μπορεί να κοκκινήσει, μπορεί να το νιώθουμε ότι θερμαίνεται. Είναι η αντίδραση του οργανισμού προκειμένου να περιχαρακώσει την βλάβη, να μπορεί να εκρίνει και υγρό, και αυτό το λόγο πρίζεται και υπάρχει το ίδρυμα, για να μπορεί να περιορίσει την κινητικότητα της άρθρωσης και γι' αυτό το λόγο να σταματήσουμε να πονάμε. Ο οργανισμός αντιλαμβάνεται ότι κάνοντας μία κίνηση η άρθρωση θα πονέσω. Οπότε προσπαθεί να σταματήσει αυτή την κίνηση. Έτσι. Λοιπόν, οπότε ο περισσότερος κόσμος διαμαρτύρεται γι' αυτό του είδους την εκφύλιση και τον πόνο στις αρθρώσεις. Υπάρχουν βέβαια και οι τραυματικής αιτιολογίας, ένας τραυματισμός σε μηνίσκο, σε χιαστό, λέω ένα παράδειγμα για το γόνατο, το οποίο ακούω από πάρα πολλούς ασθενείς ότι εντάξει, εγώ δεν είμαι ποδοσφαιριστής, δεν θα ασχοληθώ με αυτό. Σίγουρα, ναι, δεν κρίνεται ο μισθός, να το πω έτσι, από αυτό, αλλά δεν βλέπει κανείς σε βάθος χρόνου. Όταν ο μηνίσκος, όταν ο χιαστός, όταν οποιαδήποτε δομή μέσα στην άρθρωση τραυματίζεται, αυτή προκαλεί από την οργάνωση της άρθρωσης. Αυτομάτως αρχίζει και καταστρέφει το χόνδρος. Οπότε είναι σίγουρο ότι θα καταλήξουμε πάλι σε αρθρίτιδα και μάλιστα θα καταλήξουμε σε αρθρίτιδα σε νεαρότερη ηλικία από ότι όταν είναι εκφυλιστικής αιτιολογίας. Οπότε οι μετατραυματικές αρθρίτιδες είναι εξίσου σημαντικές και δημιουργούν και μεγαλύτερο πρόβλημα, γιατί συνήθως έρχονται στην παραγωγική, όπως λέμε, ηλικία, οπότε μας περιορίζουν από ακόμη περισσότερα πράγματα. Όχι μόνο από την ευχαρίστησή μας, όχι μόνο από κάποιο χόμπι μας, αλλά και από την εργασία μας και από διάφορες άλλες δραστηριότητες που είναι ανάγκη να πραγματοποιήσουμε και δεν μπορούμε να τις κάνουμε. Οπότε αυτό είναι το βασικό πρόβλημα. Θα συνεχίσω με το εξής απλό. Οστεοαρθρίτιδα. Εσείς είπατε πάρα πολύ ωραία πράγματα για τις αρθρώσεις που πονάνε και αυτά. Όταν λέμε οστεοαρθρίτιδα, τι ακριβώς εννοούμε και πώς αντιμετωπίζετε?
Η οστεοαρθρίτιδα έχει 4 στάδια. Ξεκινάμε όσο μεγαλώνει το στάδιο, τόσο χειρότερο είναι. Το τελικό στάδιο πλέον ο οργανισμός προσπαθεί να μην υπάρχει άρθρωση, προσπαθεί να κάνει, να το πω έτσι απλά, να συγκολλήσει τα οστά που δημιουργούν την άρθρωση, ώστε να μην κινείται και να μην πονάει. Ο τρόπος που μπορούμε να προλάβουμε την οστεοαρθρίτιδα είναι με διάφορους, μάλλον είναι πολλαπλός ο τρόπος. Αρχικά θα πρέπει να φροντίζουμε τις αρθρώσεις μας. Δηλαδή, η άσκηση, όπως αναφέρθηκε, είναι πάρα πολύ σημαντική και είναι τόσο σημαντική που πλέον στο εξωτερικό, Αμερική, Αγγλία, έχει αρχίσει και γίνεται πολλής λόγος για συνταγογράφηση της άσκησης. Δηλαδή, να έρχεται ο ασθενής και εφόσον είναι στα αρχικά στάδια της οστεοαρθρίτιδας, όχι απλά φυσικοθεραπείες που πλέον όλοι νομίζουν ότι είναι αυτό το gold standard, να ξεκινήσει η δραστηριοποίηση, η σωστή όμως, η ενδυνάμωση, η μυϊκή γύρω από την άρθρωση, ώστε τα φορτία όταν ζορίζεται μια άρθρωση να τα απορροφούν οι μυς και να μην αφήνουν να μπει μέσα στην άρθρωση και να δημιουργείται πρόβλημα στο χώρο. Το δεύτερο είναι οι βιολογικές θεραπείες. Αυτό που ακούστηκε πριν και από τους συναδέλφους, εμείς οι ορθοπαιδικοί το χρησιμοποιούμε κατά κόρο, ειδικά το PRP, το πλάσμα δηλαδή το πλούσιο στα αιμοπετάλια, το ιαλουρονικό οξύ, βοηθάνε πάρα πολύ. Υπάρχουν πλέον και καινούργιες θεραπείες, όπως είναι η καλλιέργεια χονδροκυτάρων. Παίρνουμε είτε από το μυελό των οστών, από τη λαγόνια ακρολοφία, είτε ακόμη και από λιπόδι ιστό από την κοιλιά. Και γίνεται καλλιέργεια των άωρων κυτάρων, αυτών που δεν έχουν δηλαδή σχηματοποιηθεί ακόμα, και φτιάχνουμε χονδροκύτταρα τα οποία μπορούμε να τα βάλουμε σαν ένα μπάλωμα εκεί πέρα που έχει καταστραφεί ο χόνδρος. Με πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Και τα αποτελέσματα είναι εκπληκτικά, ειδικά σε ανθρώπους οι οποίοι το χρειάζονται και στρεσάρουν τις αρθρώσεις. Τι εννοώ? Ακούστηκε κάποια στιγμή ότι δυστυχώς έτσι είναι, το χρήμα κινεί τον κόσμο. Οπότε έχουν πέσει πολλά χρήματα σε ποδοσφαιριστές. Όταν ακούτε συμβόλαια εκατομμυρίων, καταλαβαίνετε ότι όταν τραυματιστεί ο ποδοσφαιριστής θα πέσει από πάνω το όλο το ιατρικό team, ό,τι υπάρχει από φυσικοθεραπευτές για να τον φτιάξουν ώστε να επιστρέψει γρήγορα. Κάνοντας λοιπόν αυτό, βρήκανε ότι με τα χονδροκύτταρα, με την εμφύτευση των χονδροκυττάρων, μπορούν να επιστρέψουν σε ένα ποσοστό 95-98% της προηγούμενης κατάστασής τους. Που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Φανταστείτε τώρα σε έναν άνθρωπο όπως εγώ, ο οποίος δεν έχω ιδιαίτερες απαιτήσεις και το μόνο που με ενδιαφέρει είναι να μην πονάω για να μπορώ να κάνω βόλτα το σκύλο μου, να μπορώ να το χωρίσω, να ανέβω, να κατέβω τις σκάλες, να δω τα εγγόνια μου, οτιδήποτε άλλο. Οπότε υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι από βιολογικές θεραπείες. Επίσης, το σημαντικό με τις βιολογικές θεραπείες είναι ότι δεν καίνε γέφυρες. Δεν είναι μια διαδικασία η οποία θα μου απαγορεύσει στο μέλλον κάτι πιο επεμβατικό. Και το πιο επεμβατικό είναι συνήθως η ολική αρθροπλαστική. Είτε είναι στο γόνατο, είτε είναι στο ισχύο. Υπάρχουν πλέον αρθροπλαστικές, σκεφτείτε ακόμα και στα δάχτυλα, που επίσης είναι αρθρώσεις μικρές. Σε ρευματολογικούς δηλαδή ασθενείς μπορούμε να κάνουμε ολική αρθροπλαστική ακόμα και σε δάχτυλο. Οι βιολογικές θεραπείες λοιπόν δεν μας το απαγορεύουν το να προχωρήσουμε στο μέλλον σε μια τέτοια αρθροπλαστική. Επίσης, τις αρθροπλαστικές δεν έχουν πλέον καμία σχέση με τις αρθροπλαστικές των προηγούμενων ετών. Οι καινούργιες αρθροπλαστικές στα υλικά είναι, για να χρησιμοποιήσω μια έκφραση των ανθρώπων που ασχολούνται με το μηχανοκίνητο αθλητισμό με λάστιχα, είναι χαμηλού προφίλ. Είναι πάρα πολύ λεπτές. Οπότε δεν δημιουργούν τόσες τριβές, δεν καταστρέφεται το υλικό από τις συνεχόμενες τριβές. Έχει αλλάξει το υλικό, είναι κράμα τιτανίου, το οποίο δεν χρειάζεται να γίνει revision, να γίνει δηλαδή ξανά καινούργιο χειρουργείο, να αφαιρεθούν τα παλιά υλικά γιατί ξεπέρασαν την ημερομηνία λήξης τους και να μπουν καινούργια. Είναι εφόρου ζωής. Και το πιο σημαντικό, πλέον υπάρχουν τεχνικές οι λεγόμενες minimal invasive, MIS, οι οποίες μάλλον σέβονται τους υπέρηξιστούς της άρθρωσης. Δεν δημιουργούν πρόβλημα στους συνδέσμους γύρω από την άρθρωση, δεν δημιουργούν πρόβλημα στα μαλακά μόρια γύρω από την άρθρωση και γι' αυτό το λόγο, αν δείτε το διαφημιστικό τρίκ, όπως λέω, που κάνουν οι περισσότεροι ορθοπαίδικοι, δυστυχώς, είναι αυτό το βιντεάκι που έχει κάνει ο ασθενής στην ολική αρθροπλαστική και του λέμε πριν 3 ώρες έκανες το χειρουργείο, σήκω περπάτα. Γι' αυτό το λόγο γίνεται, επειδή προστατεύουμε στην ουσία κατά τη διάρκεια του χειρουργείου όλες τις υπόλοιπες δομές της άρθρωσης.
Οπότε αυτοί είναι οι τρόποι. Αρχικά είναι η άσκηση, η προστασία, ο σεβασμός της άρθρωσης, οι βιολογικές θεραπείες και το τελικό στάδιο είναι η αιωλική αρχιπλαστική. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.